Μπράβο κορίτσια μου, για ελάτε πίσω κι εσείς, ελάτε πίσω από το χαλί. Για πάμε. Η Πέγγι, για έλα Πέγγι πάνω στο χαλί να μας κάνεις την καλύτερη σου φιγούρα σαν υπόκληση. Για να δούμε, ποια είναι η καλύτερη σου φιγούρα στο Oriental. Μάλιστα, μπράβο Πέγγι. Η Ελένη Κουβάτσου. Ωραία, μπράβο Ελένη. Η Βασιλική Φραντσέσκου. Μπράβο, μπράβο. Η Νεφέλη Τσάβες. Μία φιγούρα Oriental θέλουμε. Μπράβο, μπράβο Νεφέλη. Η Κλειό η Κοντοδιού. Μπράβο Κλειό. Η Άννα η Μαλατέστα. Μπράβο Άννα. Η Εμμανουέλα η Τράκα. Μπράβο Εμμανουέλα. Και η Κατερίνα η Κλίστη. Όχι. Αυτό μας το κράτηγες για το τέλος, Κατερίνα. Μπράβο Κατερίνα. Μπράβο. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε τις χοροπιές.